Λοιπόν, Βίκη, πώς πέρασες, πώς ήταν η διαδρομή σου σήμερα? Καταρχήν, σε λίγη ώρα θα σου μιλάει για το γύρισμα. Μαμά, είχα γύρισμα, δεν μπορούσα να το σηκώσω και έτσι. Αυτή που βλέπετε εδώ είναι η Σαμπρίνα, λοιπόν. Γεια σας, Θανάση. Γεια σου, λοιπόν, Σαμπρίνα. Για πες μας λίγα λόγια στην κάμερα. Να φωνάζεις όμως. Να πω λίγα λόγια στην κάμερα. Ναι, πες μας πώς περνάς μέχρι τώρα, πού γνωριζόμαστε, ποια είσαι, τι κάνεις. Καταρχήν, έχω πάρα πολύ άγχος. Γιατί? Γιατί δεν ξέρω τα ονόματα και θα τα ξεχνάω. Δηλαδή θες καρτελάκια. Να ζητήσω να βάλουν καρτελάκια. Ωραία. Δεν είναι κακή άποψη. Τώρα, αν τσιμήσουν λίγο όμως, θα επιβληθεί τη κατάσταση. Ναι, εννοείται, εννοείται. Ωραία. Επίσης, ανησυχώ γιατί είπα σε αυτό να μου φέρει ούζο και μου είπε. Θα μας φτάσει η κασέτα ή όχι? Η κασέτα εδώ θα μας φτάσει? Καλά, σταματάω. Όχι, ρε, πες. Δεν σε ενδιαφέρει τι έχω να πω, δηλαδή. Μπράβο, Θανάση. Και έχω Πες και μου. μια απορία. Έλα. Ξέρεις ποια είναι αυτή? Όχι. Πατάτες. Ξανακάντε λίγο να το βάλουμε σε άργα. Λοιπόν, αυτή είναι η Βίκη, δεν θα πούμε πολλά πράγματα γιατί ντρέπεται, δεν θέλει πολύ. Ένα zoom μόνο θα κάνουμε. Συμφωνεί απόλυτα. Φτάνει λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ που μας τα είπατε. Το μόνο τον είδατε και λίγο πιο πριν. Εγώ τα είπα. Τα είπες όλα. Και νηστικός δεν μιλάω ποτέ. Εσύ αφού έφαγες. Μόλις πάω και πιο. Αυτά λοιπόν. Άιντε πάλι. Συνέχεια σε λίγο. Τι έχουμε, μην φοβάσαι. Μιλάω. Α, ναι. Ποιο τώρα πάει? Α, το έχω ξεχάσει κιόλας. Εγώ δεν έκανα τίποτα, παιδιά. Κάθεσε. Η πρόταση είναι από το ξενοδοχείο. Από το ξαδερφό μου. Λοιπόν, κάτσε δυνατά να τα γράφω. Πώς είστε σύνολο μετρηθήκατε? 16. Τι, Χωριστά θα παραγγείλετε? διπλά όλα. Όλα είναι. Και μετά... Όχι ακριβώς. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Λείπει κανείς αυτή τη στιγμή ή μετράω ζάμπα?